Για τις περισσότερες βιταμίνες και τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία τυπικά συστήνεται να τα λαμβάνουμε μετά το φαγητό, γιατί γνωρίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο βελτιώνεται η απορρόφησή τους και μειώνεται η πιθανότητα να εμφανίζουν παρενέργειες. Ούτως ή άλλως, τα μέταλλα, τα ιχνοστοιχεία και τις βιταμίνες φυσιολογικά ο άνθρωπος τις λαμβάνει μαζί με το γεύμα, άρα καλό είναι όταν τα λαμβάνουμε να είναι ενεργοποιημένο το γαστρεντερικό σύστημα, ώστε να βελτιστοποιεί την απορρόφησή τους. Αυτό όμως δεν ισχύει και με το μαγνήσιο. Το μαγνήσιο έχει την ιδιαιτερότητα ότι μπορεί να λειτουργήσει κατά κάποιον τρόπο και ως φάρμακο, δηλαδή να φέρει δράσεις επιπρόσθετες από αυτές που έχει ως συμπλήρωμα διατροφής, γενικά για τη βελτίωση της υγείας. Όπως έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο, το μαγνήσιο βοηθάει σε κάποιες καταστάσεις και ανάλογα που στοχεύουμε μπορούμε να τροποποιήσουμε την ώρα λήψης του για να μεγιστοποιήσουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε. Αυτό σημαίνει ότι η ώρα λήψης του μαγνησίου μέσα στη μέρα μπορεί να διαφέρει ανάλογα με το αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το άγχος, να βελτιώσουμε τον ύπνο ή να ρίξουμε την αρτηριακή πίεση. Σε αυτές τις περιπτώσεις η λήψη μαγνησίου μπορεί να είναι ανεξάρτητη από τη διατροφή και σε διαφορετική ώρα της ημέρας. Πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα. Αρκετά άτομα λαμβάνουν μαγνήσιο γιατί βοηθάει στον ύπνο. Σε αυτή την περίπτωση, ιδανικά πρέπει να παίρνουμε το μαγνήσιο μια ώρα πριν τον ύπνο. Σε αυτό το χρονικό διάστημα αρκεί για να κάνει υψηλά επίπεδα το μαγνήσιο στο αίμα και να μας βοηθήσει να κοιμηθούμε καλύτερα. Είναι προφανές ότι καλό είναι να μην τρώει κάποιος τόσο αργά, άρα σε αυτή την περίπτωση η πρόληψη μαγνησίου θα είναι ανεξάρτητη από το τελευταίο γεύμα της ημέρας. Σε περίπτωση που κάποιος θέλει να αντιμετωπίσει το στρες, το πιο λογικό είναι να μοιράσει το μαγνήσιο μέσα στη μέρα, ειδικά στις ώρες που έχει το εντονότερο στρες. Καθώς οι περισσότεροι άνθρωποι δουλεύουν πρωί και υπόκειται σε στρες κυρίως μετά τις πρωινές ώρες, μια ταμπλέτα μαγνησίου μετά το πρωινό και άλλη μία μετά το μεσημερινό είναι η ιδανική προσέγγιση για την αντιμετώπιση του στρες. Η συγκεκριμένη δοσολογία που βοηθάει τον καθένα διαφέρει. Έτσι, η ίδια ποσότητα που σε κάποιον μειώνει το στρες και τον κάνει παραγωγικό, μπορεί κάποιον άλλο να του φέρνει πνηλεία και να μην μπορεί να δουλέψει. Για να βρούμε την ιδανική δόση που λειτουργεί για μας, πρέπει να ξεκινήσουμε από μια χαμηλή δόση, για παράδειγμα 100 mg μαγνησίου, και αν αυτό δεν λειτουργεί, σιγά σιγά να αυξήσουμε τη δόση μέχρι να φτάσουμε εκεί που θα είναι αποτελεσματική για μας. Δηλαδή να είμαστε παραγωγικοί, χωρίς άγχος, αλλά και χωρίς να νιώθουμε υπνηλία. Σε περίπτωση που παίρνει κάποιος μαγνήσιο για την αντιμετώπιση της υπέρτασης, το λογικό θα ήταν να πάρει το μαγνήσιο σε διαφορετική ώρα από αυτή που παίρνει τη φαρμακευτική του αγωγή, έτσι ώστε να λειτουργεί συμπληρωματικά σε αυτή. Αν λοιπόν λαμβάνετε αντιπερταστικά το πρωί, τότε το λογικό θα ήταν να παίρνετε το μαγνήσιο το απόγευμα, έτσι ώστε να επεκτείνετε τη δράση των αντιπερταστικών και μέσα στη νύχτα. Σε περίπτωση που παίρνετε αντιπερταστικά και πρωί και απόγευμα, τότε το λογικό θα ήταν να παίρνετε το μαγνήσιο τις ώρες ανάμεσα στα αντιπερταστικά, για παράδειγμα το μεσημέρι ή νωρίς το απόγευμα. Σε περίπτωση που έχετε αυξημένη πίεση, αλλά ακόμα δεν έχει κρίνει ο γιατρός σας ότι έχετε ανάγκη φαρμακευτικής αγωγής, καλό είναι να μοιράζετε την ημερήσια ποσότητα του μαγνησίου σε 2 δόσεις και να παίρνετε τη μία το πρωί και την άλλη αργά το απόγευμα, περίπου κάθε 12ωρο. Σε περίπτωση που θέλετε να χρησιμοποιήσετε το μαγνήσιο για να βελτιώσετε τις αθλητικές σας επιδόσεις, το ιδανικό είναι να ξεκινήσετε να δοκιμάζετε το μαγνήσιο αμέσως μετά την άσκηση ή ακόμα και κατά τη διάρκεια της, αν αυτή διαρκεί πάνω από 1,5 ώρα. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι για αγώνες και προπονήσεις που διαρκούν πάνω από 1 ώρα, μπορεί κάποιος να λαμβάνει μαγνήσιο κατά τη διάρκεια του αγώνα ή της προπόνησης. Αν όμως οι προπονήσεις σας είναι μικρότερες, τότε όπως είπαμε μια ταμπλέτα μαγνησίου μετά την άσκηση είναι ό,τι πρέπει. Μην ξεχνάτε επίσης ότι αν πάσχετε από ημικρανίες ή πονοκεφάλους, μια υψηλή δόση μαγνησίου τη στιγμή που ξεκινάει η ημικρανία ή ο πονοκέφαλος είναι πολύ πιθανό να τον σταματήσει ή να περιορίσει τη φαρμακευτική αγωγή που θα χρειαστεί για να αντιμετωπιστεί. Έτσι, αντί να τη χρησιμοποιήσετε 2 παυσίπονα, μπορεί να χρησιμοποιήσετε 1 παυσίπονο και μια ταμπλέτα μαγνησίου. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να πάρουμε μεγάλη ποσότητα μαγνησίου της τάξης του 1 γραμμαρίου. Να θυμίσω ότι αυτή η ποσότητα είναι πολύ πιθανό να φέρει μια άμεση μαλακή κένωση, αλλά αν σας βοηθήσει στην ανακούφιση του πονοκεφάλου, σίγουρα αξίζει. Για οποιαδήποτε άλλη χρήση, όπως για παράδειγμα αντιμετώπιση του διαβήτη ή βελτίωση της διάθεσης,
κτλ. Το ιδανικό είναι να χωρίζετε την ημερήσια ποσότητα του μαγνησίου που χρειάζεστε σε 2 δόσεις και να παίρνετε μία μετά το πρωινό και μία 12 ώρες μετά αργά το απόγευμα ή το βράδυ. Το μαγνήσιο έχει πάρα πολλές χρήσεις, όπως η άμεση αντιμετώπιση προβλημάτων, όπως πονοκέφαλο και δυσκολιότητα, αλλά και μακροχρόνιων, όπως η υπέρταση, ο διαβήτης, το άγχος κτλ. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τα ωφέλη του μαγνησίου και σε ποιες περιπτώσεις μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, σας συστήνω να δείτε το βίντεο στα δεξιά μου που αναλύει τις χρήσεις του μαγνησίου αλλά και τις τροφές που το περιέχουν. Σας ευχαριστώ πολύ.